Κύριο Δημήτρη Κωνσταντακόπουλο, δημοσιογράφο, συγγραφέας, αρχισυντάκτης του defenddemocracy.press, η εξέλιξη της δημοσιογραφίας από την πραγματικότητα στο θέαμα. Ο τίτλος, καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Εξήγησα στους οργανωτές ότι προτιμώ να κάνω δημοσιογραφία παρά να μιλάω για τη δημοσιογραφία, γιατί βρίσκω και πιο άχαρο να μιλάει κανείς για τη δημοσιογραφία. Αλλά τέλος πάντων εκείνοι επέμεναν με τα μανίας, μετά επέμεναν μάλιστα σε αυτό το διαγενειακό μου, έχω σπάσει τα νεύρα για να με υπενθυμίζονται στην ηλικία μου. Λες και χρειάζομαι και εξωτερικές υπενθυμίσεις. Σε πάση περιπτώσει, με σεβασμό και εκτίμηση το κάνανε οι άνθρωποι, αλλά δεν είναι πάντα ευχάριστο αυτή η υπενθύμηση. Τους εξήγησα ότι δεν έχω πολλά πράγματα να πω λοιπόν σε αυτό το συνέδριο. Επιμένανε και πάντως αν έχω, αυτά που έχω είναι είτε χρήσιμα είτε ευχάριστα. Δεν μπορεί να είναι και χρήσιμα και ευχάριστα στη σημερινή κατάσταση, όπως εγώ τουλάχιστον τη βλέπω. Έφτιαξα ένα γενικό σχήμα για την εξέλιξη της δημοσιογραφίας, αλλά με εργαλίσανε λίγο ορισμένες τοποθετήσεις και σε προηγούμενο πάνελ και θέλω να δώσω μερικές συνοπτικές απαντήσεις. Γιατί, λέει, ο κόσμος φεύγει από τα μίντια, δεν έχει εμπιστοσύνη στους πολιτικούς και θα έλεγα δεν είναι μόνο στα μίντια και στους πολιτικούς, δεν έχει και στη δικαιοσύνη, έχει σε πολλούς άλλους θεσμούς. Για έναν απλό λόγο, ότι τον κοροϊδεύουν. Τον κοροϊδεύουν. Ο κ. Παπανδρέου βγήκε και μας είπε, κοιτάξτε να δείτε, η έλευση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου θα είναι καταστροφή. Και υπάρχουν και λεφτά. Τελικώς απεδείχθη ότι και το Νομισματικό Ταμείο ήρθε και λεφτά δεν υπήρχαν, είχαμε χρεοκοπήσει. Μετά έρχεται ο κ. Σαμαράς. Μας λέει, ξέρετε κάτι, είναι απαράδεκτο το μνημόνιο που ψήφισε ο Γιώργος Παπανδρέου, εμείς θα το αλλάξουμε. Σε 3 μέρες μέσα άλλαξε όχι το μνημόνιο, άλλαξε τη θέση του για το μνημόνιο. Μετά έρχεται ο κύριος Τσίπρας, ένα μικροσκοπικό κόμμα που το εκτινάσει ο ελληνικός λαός θέλοντας να απαλλαγεί από τα μνημόνια και του λέει ο κ. Τσίπρας, σε καλώ σε δημοψήφισμα να ψηφίσεις όπως σε προστάζει η ιστορία σου. Ψηφίζει ο ρημάδης ο ελληνικός λαός όπως τον προστάζει η ιστορία του και μετά του λέει ο κ. Τσίπρας, δεν κατάλαβες, λάθος ψήφισες. Έπρεπε να ψηφίσεις το άλλο. Και εφαρμόζει, εν πάση περιπτώσει, το άλλο. Λοιπόν, πώς αυτός ο λαός να ενδιαφέρεται για τις σοβαρές πολιτικές ειδήσεις που διερωτήθηκε? Δεν ενδιαφέρεται, γιατί σου λέει πλάκα κάνουμε. Δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Όλοι με κοροϊδεύουν. Σε αυτή την κατάσταση είναι. Και έχουμε ένα τσούρμο από πολιτικούς οι οποίοι κάνουν από 3 χιλιόμετρα μακριά. Φαίνεται ότι το μόνο που τους ενδιαφέρει είναι το τομάρι τους, για να το πω έτσι λίγο πιο... Στο πάντιο είμαστε κάνει, αλλά δεν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, μόνο εαυτούλους τους ενδιαφέρει. Γι' αυτό και πέφτουν όλοι μαζί, κυβέρνηση και αντιπολίτευση. Δεν θέλω να μιλήσω τώρα βέβαια για τα θέματα της εγκληματοποίησης της χώρας και της δημοσιογραφίας, γιατί τα τελευταία χρόνια είχαμε δολοφονίες ή απόπειρες δολοφονιών δημοσιογράφων, τους οποίους συγκεκριμένα εγώ δεν πολύ συμπαθούσα, αλλά πάντως είναι η πρώτη φορά μετά τη μεταπολίτευση, με εξαίρεση μία δολοφονία. Τώρα της απογευματινής από τη 17 Νοέμβρη, που δεν ξέρω σε ποιο πλαίσιο άλλωστε την τεσότα. Για να σας πω όμως αυτό που αρχικά είχα σκεφτεί να σας πω, θέλω να πω ότι η τεχνολογία έχει επηρεάσει βαθιά όλη μας τη ζωή, περιλαμβανομένης της δημοσιογραφίας. Αρχικά η τηλεόραση είχε μια λειτουργία μείωσης, από τη μια σου δίνει τη δυνατότητα να πάρεις πάρα πολλές πληροφορίες από όλο τον κόσμο. Από την άλλη μεριά όμως μειώνει την κριτική ικανότητα δραματικά, διότι βλέπεις, γίνεσαι εχμάλωτος των δίλεπτων τηλεοπτικών εντυπώσεων, τις οποίες δεν προλαβαίνει να επεξεργαστεί ο εγκέφαλος και να βγάλει τα δικά του συμπεράσματα. Είναι πολύ διαφορετικό από το διάβασμα ή ακόμα και από το ραδιόφωνο. Το ραδιόφωνο είναι σε μια ενδιάμεση κατάσταση. Όταν η τηλεόραση, στη συνέχεια έχουμε την ιδιωτικοποίηση της τηλεόρασης, που σημαίνει ότι μεγάλα οικονομικά συμφέροντα, παλιά θα μπορούσε κάποιος πιο ευκολότερα να βγάλει μια εφημερίδα. Τώρα χρειάζονται πολύ μεγαλύτερα οικονομικά μέσα για να λειτουργήσει μια τηλεόραση. Βλέπουμε επίσης σταδιακά μέσα στο διάστημα των δεκαετιών μια τεράστια συγκέντρωση των μέσων. Τεράστια, πρωτοφανή στην ιστορία, των μέσων διεθνώς, τα οποία τείνουν να αποτελέσουν σταδιακά οι κοινωνίες μας δημοκρατικές. Πολύ δεν ήταν ποτέ. Ήταν κάποιο τύπου ολιγαρχία, αλλά με δημοκρατικά στοιχεία, τα οποία μειώνονται όλο και περισσότερο καθώς πηγαίνουν στον ολοκληρωτισμό. Και αυτό εμφανίζεται και στον χώρο των μέσων ενημέρωσης. Σήμερα υπάρχουν 5 μεγάλες εταιρείες,
η Google, η Microsoft, η Facebook και αυτές οι τεράστιες, οι οποίες, ας μην έχουμε αυταπάτες, έχουν τη δυνατότητα να ελέγξουν πλήρως την ενημέρωση. Αν θέλουν, σε καταργούν από το ιντερνετικό τοπίο. Ενεργούν ουσιαστικά, κάνουν λογοκρισία. Το Facebook, για παράδειγμα, σου λέει αυτά για το Ισραήλ δεν τα θέλω, είναι αντισημιτισμός. Κομμένα λοιπόν αυτά. Παρεπιπτόντως, οι άνθρωποι οι οποίοι ελέγχουν αυτές τις 5 εταιρείες είναι όλοι τους ημιφασιστικών αντιλήψεων και είναι πολύ ευτυχείς με τον σιωνισμό. Είναι σύμμαχοι του σιωνισμού, δεν είναι Εβραίοι. Νομίζω ότι προτιμούν ένα είδος λευκού φασισμού, όπως ο Πίτερ Τίελ, που έχει διακηρύξει άλλωστε ότι η δημοκρατία είναι ένας τρόπος για να την καταργήσουμε, πολύ αποτελεσματικός, και το χρησιμοποίησε ως ηθήνων νους της εκλογής Τραμπ. Μετά έχουμε τον κύριο Μάσκο, ο οποίος έκανε τα ναζιστικά. Αυτοί είναι από την Νότια Αφρική όλοι. Τους αρέσει το σύστημα Νότιας Αφρικής. Ο κύριος Τίελ, ξέρετε, με το Παλαντήρ, βρίσκει. Αυτός θέλει συνεχώς πολέμους, γιατί έχει ένα μηχάνημα το οποίο το εξελίσσει συνέχεια με στους πολέμους για να βρίσκει ανθρώπους να σκοτώνει. Το Παλαντήρ διαλέγει στόχους αυτή τη στιγμή. Γι' αυτό σας λέω ότι είμαστε σε ένα πολύ προχωρημένο στάδιο ολοκληρωτισμού και αυτό φυσικά αφορά και την ενημέρωση, το τι μπορεί να υποθεί και το τι δεν μπορεί να υποθεί. Μια μέρα τον Ιανουάριο, νομίζω, βλέπω στην εστία ένα γκάλοπ και τρελαίνομαι. Διότι στην Ελλάδα, όπως ξέρετε, όπως σας έχουν ενημερώσει όλα σχεδόν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και όλοι οι πολιτικοί, είμαστε σύμμαχοι με το Ισραήλ. Στρατηγική συμμαχία με το Ισραήλ. Αγαπημένοι με το Ισραήλ. Βασιζόμαστε στο Ισραήλ για να αντιμετωπίσουμε την Τουρκία. Έλατε που ο πληθυσμός φαίνεται να έχει διαφορετική άποψη. Το 82% πιστεύει ότι ο βασικός εχθρός της Ελλάδας είναι η Τουρκία και το 63% ότι είναι το Ισραήλ. Έχουμε δηλαδή μια πλήρη απόσπαση του κυβερνώντος στρώματος της ελίτ από το λαό. Και αυτό, αν θέλετε, δεν είναι τώρα που παρατηρείται. Παρατηρείται αν πάρετε όλα τα ευρωπαϊκά δημοψηφίσματα εδώ και 20 χρόνια, παράγουν μονίμως ένα αποτέλεσμα αντίθετο προς τις πολιτικές που υποστηρίζουν όλες μαζί οι ευρωπαϊκές ελίτ. Τι σημαίνει αυτό? Ότι οι ευρωπαϊκές ελίτ ακολουθούν πορείες και πολιτικές που δεν είναι, δεν είναι της επιλογής των λαών τους, αλλά αντίθετες με τις επιλογές των λαών τους. Όλα τα δημοψηφίσματα βγαίνουν διαφορετικά από αυτό που θέλουν. Λοιπόν, από την Κύπρο μέχρι τη Γαλλία, από την Ολλανδία μέχρι την Ελλάδα, την Αγγλία και δεν συμμαζεύεται. Επομένως, δεν έχουμε έλλειμμα δημοκρατίας, όπως λένε για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχουμε μια βαθιά αντιδημοκρατική εκτροπή, την οποία συναισθάνονται οι άνθρωποι και αντιδρούν με την έλλειψη εμπιστοσύνης. Θέλω να πω κάτι όμως. Αυτή η έλλειψη εμπιστοσύνης, όταν δεν μπορεί να επενδυθεί σε μια αξιόπιστη διαφορετική εναλλακτική λύση, τότε οδηγούμαστε και στους παραλογισμούς. Σε θεωρίες συνωμοσίας οι οποίες είναι παράλογες, αν και πολλές από τις θεωρίες συνωμοσίας μεταξύ μας ήταν τελείως λογικές. Απεδείχθη ότι είχαν δίκιο. Αυτοί που λέγανε για τον Έπστιν, απεδείχθη ότι ο Έπστιν είχε στη τσέπη του όλο το δυτικό πολιτικό. Είμαστε δηλαδή, και πρέπει να το καταλάβουμε αυτό, είμαστε σε μια προϊούσα φάση αποσύνθεσης του ανθρώπινου πολιτισμού και αν δεν ανακόψουμε αυτή την πορεία, πολύ φοβάμαι ότι θα τελειώσει σε πολλά χρόνια ή σε λίγες δεκαετίες. Δεν μπορούμε να καθησυχάζουμε, σαν λες και μιλάμε σε μια ουδέτερη, μια εφημερίδα να ανοίξει κανένας, ίσως και ένα social media, θα δει πόλεμο στο Ιράν, συζητήσεις για το αν θα χρησιμοποιηθούν πυρηνικά όπλα, οικολογικές καταστροφές στο Περσικό, πόλεμο στην Ουκρανία, κλιματική αλλαγή την οποία την έχουν ξεχάσει όλοι, τεχνητή νοημοσύνη με τους κινδύνους της. Πού πάμε ρε παιδιά, πού πάει αυτό? Αν ήταν η επιχείρησή σας ή το σπίτι σας και συνέβαιναν αυτά τα φαινόμενα, στην καταστροφή πάει. Δηλαδή, αντί να αναζητούμε κάποιο είδους κανονικότητα στη δημοσιογραφία, καλό θα κάνανε οι δημοσιογράφοι, αν τους επιτρέπουν τα αφεντικά τους και στον βαθμό που τους επιτρέπουν, να ξεσκώσουν τον κόσμο, για να σταματήσει αυτή η πορεία προς την άβυσσο της ανθρωπότητας. Παρασύρθηκα κι εγώ, σας ευχαριστώ πολύ.